Σύμφωνα με κλινικές μελέτες στο περιοδικό της Αμερικανικής Ιατρικής Ένωσης, JAMA, μερικά αντιλιακά φίλτρα δεν μένουν στο δέρμα. Περνούν στο αίμα πάνω από το κατόφλι 0,5 νανογραμμαρίων ανά ml, που ο FDA χρησιμοποιεί ως σήμα ότι χρειάζονται επιπλέον μελέτες ασφαλείας. Αυτό αλλάζει το πώς διαβάζεις την ετικέτα σου. Σήμερα ξεκαθαρίζουμε τα 4 πιο αμφιλεγόμενα αντιλιακά φίλτρα. Πρώτο στη λίστα, οξυβενζόνη. Στην ετικέτα μπορείς να την δεις ως Benzophenone 3. Ένα φίλτρο UVB-UVA2 παλιάς γενιάς, το χρησιμοποιούμε από τα 70s. Σε κλινική δοκιμή του JAMA το 2019 ξεπέρασε το κατόφλι των 0,5 νανογραμμαρίων ανά ml στο πλάσμα και παρέμεινε ανιχνεύσιμη για ημέρες μετά τη διακοπή εφαρμογής. Φαντάσου, βάζεις αντιλιακό τη Δευτέρα και την Πέμπτη, ο οργανισμός σου ακόμα ανιχνεύει BP3. Γιατί μας νοιάζει? Η βιβλιογραφία την έχει συνδέσει με ενδοκρινική δραστηριότητα και συγκεκριμένα δείχνει ότι μπορεί να μιμείται τα ιστρογόνα, ενώ περιβαλλοντικά έχει ενοχοποιηθεί για λεύκανση κοραλιών. Γι' αυτό περιοχές όπως η Χαβάη και το Παλάου την απαγόρευσαν σαν αντιλιακά. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν την απαγόρευσε πλήρως, αλλά έβαλε σαφή όρια. Έλεγξε αν υπάρχει προειδοποίηση Contains Benzophenone 3. 2. Οκτοκριλένιο. Το οκτοκριλένιο είναι ο σταθεροποιητής της αβοβενζόνης. Την προστατεύει από την αποδόμηση από τον ήλιο. Αυτό το φίλτρο καθιερώθηκε στα 90s, zeros, γιατί σταθεροποιεί εξαιρετικά την αβοβενζόνη στο φως. Χωρίς οκτοκριλένιο, η αβοβενζόνη θα διαλυόταν πιο γρήγορα στον ήλιο. Στις μελέτες του JAMA πέρασε και αυτό το όριο του FDA. Το πρόβλημα? Με τον καιρό μπορεί να διασπάται και να σχηματίζει βενζοφενόνη, μια ουσία υποκανονιστική παρακολούθηση, για την οποία η Ευρωπαϊκή Ένωση ζητά να παραμένει σε ίχνη. Η Επιστημονική Επιτροπή για την Ασφάλεια των Καταναλωτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, SCCS, το 2021 γνωμοδότησε ότι είναι ασφαλές μέχρι 10% σε κρέμες λοσιών και 9% σε σπρέι προωθούμενα με προωθητικό αέριο. Αν πρόκειται για αντιλιακό σε σπρέι, προτίμησε μάρκες που ελέγχουν την καθαρότητά του από βενζοφενόνη. Ομοσαλάτι. Νούμερο 3. Ομοσαλάτι. Ίσως το πιο διαδεδομένο UVB φίλτρο των 80s. Πολλά αντιλιακά παλιά σχολής τη χρησιμοποιούν ακόμη. Στις μελέτες του JAMA ξεπέρασε και αυτό το όριο απορρόφησης. Η SCCS όμως το 2021 έβγαλε απόφαση. Ασφαλές μόνο σε προϊόντα προσώπου έως 7,34%. Για προϊόντα σώματος δεν επιτυγχάνεται ο απαιτούμενος συντελεστής ασφαλείας. Η Ευρώπη έβαλε συγκεκριμένα χρονοδιαγράμματα περιορισμού. Από 1η Πρώτου 2025 δεν κυκλοφορεί κανένα νέο προϊόν σώματος με ομοσαλάτι στην αγορά. Από 1η Ιουλίου 2025 απαγορεύεται και η πώληση όσων υπαρχόντων προϊόντων σώματος περιέχουν ομοσαλάτι πάνω από το όριο. Τέταρτο, οκτινοξάτι. Κλασικό φίλτρο UVB, γνωστό και ως μεθόξικιναμωμικός οκτυλεστέρας. Χωρίς σταθεροποιητή, μπορεί να διαλύσει την αβοβενζόνη σε μια φόρμουλα. Στις μελέτες του JAMA πέρασε και αυτό το όριο στο αίμα. Εργαστηριακά δεδομένα έδειξαν ιστρογονική δράση και ασθενή αντιανδρογονική δράση. Ωστόσο, σύμφωνα με την τελική γνώμη της Επιστημονικής Επιτροπής για την Ασφάλεια των Καταναλωτών της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, SCCS, 26 Ιουνίου 2025, η οκτινοξάτη θεωρείται ασφαλής έως 10% ως UV filter σε όλους τους τύπους καλλιτικών, συμπεριλαμβανομένων των σπρέι υποπίεση και pump sprays μεμονωμένα ή σε συνδυασμό. Αναγνωρίστηκε ενδοκρινική δραστηριότητα, ιστρογονική και ασθενή αντιανδρογονική σε in vitro-in vivo δοκιμές. Αλλά με βάση τα δεδομένα έκθεσης, το περιθώριο ασφαλείας κρίνεται παρκές. Σημαντικό, η γνώμη αφορά μόνο ανθρώπινη υγεία. Δεν εξέτασε περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Ως εκ τούτου, το παράρτημα του κανονισμού καλλιτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης διατηρεί το όριο 10%. Να σημειωθεί πως περιβαλλοντικά, χώρες όπως η Χαβάη και η Ταϊλάνδη έχουν απαγορεύσει την οκτινοξάτη λόγω ανησυχίας για προστασία των κοραλιών. Και τα 4 φίλτρα βρέθηκαν στο αίμα σε συγκεντρώσεις πάνω από το κατόφλι των 0,5 νανογραμμαρίων ανά ml στις maximal use μελέτες του JAMA. Τι σημαίνει αυτό? Παραμένουν στο αίμα για μέρες. Δεν είναι αυτόματα επικίνδυνο, αλλά απαιτεί αξιολόγηση ρίσκου. Δεν είναι λόγος πανικού, ούτε όμως λόγος για εφησυχασμό. Και το σώμα σου θυμάται. Κρατάει μέσα του ουσίες για μέρες, ακόμη και αφού τελειώσουν οι διακοπές. Το δέρμα θυμάται κάθε ακτίνα UV και κάθε επαφή με χημικά. Δεν είναι φόβος, είναι γνώση. Και η γνώση σου δίνει επιλογές. Γράψτε μου στα σχόλια ποιο φίλτρο έχει το δικό σου αντιλιακό. Ωραία, σε πήγα στη σκοτεινή πλευρά, αλλά τώρα δεν θα σε αφήσω εκεί. Γιατί υπάρχουν λύσεις καθαρές και ρυθμισμένες. Λύση πρώτη. Mineral, ανόργανα φίλτρα. Οξύδιο του ψευδαργύρου ή το διοξίδιο του τιτανίου.
Ο FDA τα κατατάσσει στα Grace, δηλαδή γενικά αναγνωρισμένα ως ασφαλή και αποτελεσματικά. Δεν περνούν ουσιαστικά στην κυκλοφορία του αίματος. Απλώς θέλει προσοχή όταν είναι σε μορφή σπρέι ή πούδρας για να μην τα εισπνέεις. Λύση 2. Οργανικά φίλτρα νέας γενιάς. Tinosorb Uvinul A+, Uvinul T150. Φίλτρα υψηλής απόδοσης, ευρέως φάσματος, με καλό προφίλ ασφαλείας, σύμφωνα με τα έως τώρα δεδομένα. Γι' αυτό, οι ευρωπαϊκές αντιλιακές φόρμουλες είναι συχνά πιο προηγμένες. Έχουν στη διάθεσή τους αυτά τα μόρια. Bottom line, η χημεία είναι το εγχειρίδιό σου. Μάθε τα μόρια για να μην σε κοροϊδεύουν τα labels. Τώρα ξέρεις να διαβάζεις την ετικέτα και να προστατεύεις το δέρμα σου συνειδητά. Αν αυτό το βίντεο σε έκανε να ξαναδείς το αντιλιακό σου αλλιώς, κάνε ένα like και μια εγγραφή. Και γράψε στα σχόλια ποιο φίλτρο βρήκες στο δικό σου. Μέχρι τότε, μην ασφαλείς τον ήλιο.